Φίλες και φίλοι, η είδηση που μόλις έσκασε ταράζει το ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο έρχεται στην Ελλάδα και όχι όπου κι όπου. Στον Ολυμπιακό. Σύμφωνα με αποκλειστικές πληροφορίες από ισπανικά και πορτογαλικά μέσα, ο Κριστιάνο Ρονάλντο βρίσκεται σε προχωρημένες επαφές με τον Ολυμπιακό. Η συμφωνία, λέγεται, κλείστηκε με προσωπική παρέμβαση του Βαγγέλη Μαρινάκη. Η προσφορά είναι εξαιρετικά υψηλή για τα ελληνικά δεδομένα, αλλά ο Κριστιάνο θέλει να ζήσει το ποδόσφαιρο όπως παλιά, με φανατικούς οπαδούς, πίεση και δόξα. Ο Ρονάλντο κλείνει συμβόλαιο 1+1 χρόνο με ετήσιες απολαβές, 8 εκατομμύρια ευρώ και μπόνους για πρόκριση στο Champions League και ποσοστό από πωλήσεις της φανέλας του. Ο Ρονάλντο δεν ήρθε απλώς να παίξει, ήρθε να αφήσει κληρονομιά. Ήρθε η ώρα να γράψω ένα τελευταίο κεφάλαιο, γεμάτο πάθος Ολυμπιακέ, έρχομαι. Ανέφερε στα social media ο Ρονάλντο. Τα social media έχουν πάρει φωτιά. Το hashtag Κριστιάνο Ρονάλντο 7 Ολυμπιακός είναι ήδη trending παγκοσμίως. Είναι απλώς φήμη, ένα καλά στημένο σενάριο ή μήπως κάτι πολύ πιο κοντά στην πραγματικότητα από όσο νομίζουμε. Το μόνο σίγουρο είναι ο Ρονάλντο και ο Ολυμπιακός γράφουν ιστορία, έστω και στα όνειρά μας για την ώρα. Αν πιστεύεις ότι μπορεί να γίνει, γράψε στα σχόλια Ρονάλντο θρύλος. Κάνε like και subscribe για να μην χάσεις κανένα μεταγραφικό νέο της ομάδας σου.